μας θυμίζει ακόμη τη σωστική επέμβαση της Θεοτόκου τότε στο βασιλίδα των πόλεων, όταν το 626 οι Άβαροι και οι Πέρσες προσπάθησαν να καταλάβουν την Κωνσταντινούπολη, αλλά και συνεχείς θαυμαστές επεμβάσεις σε δύσκολες εποχές και δίσεκτα χρόνια. Δεν θα υμνούσαμε την Παναγία εάν δεν είχε σαρκωθεί στα πανάκραντα σπλάγαν της ο Υιός και Λόγος του Θεού. Δεν είναι μόνο η μητέρα του Χριστού, αλλά συγχρόνως και μητέρα δική μας. Μας πρόσφερε το μεγαλύτερο δώρο που είναι ο σωτήρας των ψυχών μας, αλλά και ο Υιός και Θεός της έκανε το μεγαλύτερο δώρο, δηλαδή εθέωσε αυτό που προσέλαβε από αυτήν. Πήρε την ανθρώπινη φύση και την οποία εκαινούργησε. Η Παναγία είναι το κορυφαίο δημιούργημα της αγάπης του Θεού. Δεν μπορεί να πλησιάσει το Θεό κανείς παρά μόνο μέσω αυτής και του μεσού του που γεννήθηκε από αυτήν. Και καμία από τις δωρεές του Θεού δεν μπορεί να δοθεί σε αγγέλους και ανθρώπους παρά μόνο διαμέσου αυτής. Γι' αυτό και σε μια περίφημη ομιλία του Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς την ονομάζει των ακενώτων θησαυρών ταμεία. Και ως ταμεία των ατελειώτων θησαυρών φροντίζει για τη διανομή. Για ποιο λόγο άλλωστε να κατακλείσει τον πλούτο αφού δεν μειώνεται? Και τούτο διότι δάνεισε τη σάρκα της στον Υιό και Λόγο του Θεού, τον κράτησε στα χέρια της και τον έδρεψε με το γάλα της. Γι' αυτό και είναι το μεγαλύτερο, είναι ό,τι μεγαλύτερο έχουμε εμείς οι άνθρωποι στον ουρανό, που συνεχίζει τη λειτουργία της πρεσβείας και της μεσηχείας κοντά στον Υιό και Θεό της. Πολύ εύστοχα λοιπόν ο ιερός υμνογράφος στην ακολουθία των χαιρετισμών την ονομάζει πρεσβείας θυμίαμα. Η Κυρία Θεοτόκος είναι το πανάμωμο θυσιαστήριο, είναι ο τόπος όπου ο μονογενής Υιός αναπαύεται για των ιερών μυστηρίων. Είναι ο σύνδεσμος του ουρανού και της γης. Στέκεται ανάμεσα στον άνθρωπο, ο οποίος προσφέρει τη λογική λατρεία, και στο Θεό, ο οποίος δέχεται αυτή την προσφορά. Από τον Χριστό, την κεφαλή του σώματος εκκλησίας πηγάζει πανδόρημα τέλειων. Και διαστεωμήτωρος που είναι ο αφιένας του σώματος, η Θεία Δωρεά φτάνει στους πιστούς, τα μέλη του σώματος. Η μητέρα του Ιησού, η οποία βαστάζει απευθείας στην κεφαλή τον Χριστό, είναι ο μεσίτης της κεφαλής και του σώματος Εκκλησίας. Κατά κάποιο τρόπο ο σύνδεσμος που συνδέει τα δύο σαν αφιένας. Έτσι ο ιερός αυτός αφιένας, η Παναγία, είναι μία άλλη οδός, η μοναδική που οδηγεί στην κεφαλή όλων, το Χριστό. Αφού η Παναγία κατέχει κεντρική θέση στο μυστήριο της Θείας Οικονομίας, εξίσου κεντρικότατη θέση κατέχει και στον ουρανό πλησίον του Υιού και Θεού της, καθώς και προφητεύει ο βασιλεύς Δαβίδ, παρέστη η βασίλισσα εκ δεξιώς σου. Ενηματισμό διαχρήσω, περιβεβλημένη και επικυρμένη. Είναι η χαρά και η ευλογία όλης της θύσεως. Είναι το προφητό το κήρυγμα, τον αποστόλην η δόξα και το μαρτύρο το κάφημα και πάντων των γηγενών η ανακαίνησης. Είναι η μητέρα της εν υποστάτου χαράς και ευλογίας.
Γι' αυτό και η Ορθόδοξη Εκκλησία μας πιστεύει σε αυτή τη μεσητεία και την πρεσβεία της Παναγίας. Τη θεωρεί όχι ως μια άλλη μεσητεία παράλληλη προς τη μεσητεία του Χριστού, αλλά ως την ίδια τη μεσητεία του Χριστού, του μόνου Μεσίτου Θεού και ανθρώπων. Η προστασία της και η θερμή της πρεσβεία γίνονται τείχος απροσμάκητο και καταφύγιο του κόσμου. Καλύπτει όλες τις ανάγκες και όλες τις δυσκολίες των ανθρώπων. Η θαυματουργική χάρη της Παναγίας απλώνεται παντού, αρκεί ο άνθρωπος να ζητήσει τη θαυμαστή επέμβασή της. Όχι μόνο στην παρούσα ζωή, αλλά και στην έξοδο από αυτή και στη μέλουσα θα δεχτούμε τη βοήθειά της. Έχει τη δύναμη και την εξουσία να ελευθερώνει την ψυχή από τις κατηγορίες των δαιμόνων και να ξεδοτερώνει τις τελευταίες ενστάσεις του εχθρού, προκειμένου η ψυχή του χριστιανού να περάσει τις πύλες του ουρανού. Αλλά και κατά την ώρα της κρίσεως η πρεσβεία της Παναγίας θα είναι δραστικότατη, αφού η Εκκλησία μας πιστεύει ακράδαντα ότι «πολλά γάρις χει ιδέης Μητρός προς εμένια Δεσπότου». Αμήν.